Τι κάνεις όταν χάνεις έναν άνθρωπο που αγαπάς? Πώς συνεχίζεις όταν μέσα σου όλα έχουν σταματήσει? Η απώλεια δεν εξηγείται εύκολα. Δεν είναι απλώς λύπη. Είναι κάτι που σου ακουμπάει βαθιά και αλλάζει ο τρόπος που βλέπεις τη ζωή. Ξαφνικά απλές στιγμές γίνονται δύσκολες. Ένα σπίτι φαίνεται διαφορετικό. Μια καρέκλα άδεια. Μια συνήθεια που δεν υπάρχει πια. Και εκεί έρχεται η πραγματικότητα. Ότι αυτός ο άνθρωπος δεν είναι πλέον εδώ. Και αυτό πονάει. Όχι μόνο για την απουσία, αλλά για όλα όσα υπήρχαν μαζί του. Για τις στιγμές, για τις κουβέντες, για το μαζί. Και μέσα σε όλο αυτό γεννιούνται ερωτήσεις. Σιωπηλές, βαριές, χωρίς εύκολες απαντήσεις. Και δεν χρειάζεται να βιαστείς να τις λύσεις. Γιατί ο πόνος αυτός δεν αντιμετωπίζεται με λογική. Θέλει χρόνο, θέλει χώρο μέσα σου. Και κάπου εδώ θέλω να σου πω κάτι μέσα από κάποια εμπειρία. Μία μέρα ήρθε ένας άνθρωπος και μου είπε: «Δεν αντέχω άλλο αυτό το κενό». Δεν έκλαιγε δυνατά, αλλά φαινόταν στα μάτια του, στη φωνή του, στον τρόπο που μιλούσε και μου είπε κάτι που τα λέει όλα. Δεν είναι μόνο ότι έφυγε, αλλά το ότι ήταν μέρος της ζωής μου. Και εκεί είναι η αλήθεια. Γιατί όταν χάνεις έναν άνθρωπο, δεν χάνεις απλώς κάποιον. Χάνεις μία παρουσία που έχει γίνει κομμάτι σου και χρειάζεται δύναμη. Να μάθεις να ζεις αλλιώς. Όχι να ξεχάσεις, αλλά να συνεχίσεις. Και αυτό είναι δύσκολο. Γιατί πολλές φορές έρχεται και μία ενοχή, σαν να μην επιτρέπεται να συνεχίσεις, να γελάσεις, να προχωρήσεις. Αλλά δεν είναι έτσι. Η ζωή που συνεχίζεται δεν είναι προδοσία. Είναι τιμή, γιατί η αγάπη που έζησες δεν χάθηκε. Έμεινε και σε συνοδεύει. Και κάτι ακόμα πολύ σημαντικό, η αγάπη δεν σταματάει με το θάνατο. Ο άνθρωπος φεύγει από μπροστά σου, αλλά δεν φεύγει από μέσα σου. Το κουβαλάς στις σκέψεις, στις αναμνήσεις, στον τρόπο που ζεις και σιγά σιγά ο πόνος αλλάζει. Δεν εξαφανίζεται, αλλά γίνεται πιο ήσυχος, πιο γλυκός, σαν μια παρουσία που δεν φαίνεται, αλλά υπάρχει. Η Αγία Γραφή λέει: «Ο Θεός ουκ έσυ Θεός νεκρών, αλλά ζώντων». Δηλαδή για τον Θεό κανείς δεν χάνεται και αυτό δίνει ελπίδα. Όχι για να μην πονάς, αλλά για να ξέρεις ότι δεν τελείωσαν όλα. Και αν έχεις δίπλα σου έναν άνθρωπο που πενθεί, πρόσεξε πώς θα σταθείς. Μην βιαστείς να πεις πολλά. Μην προσπαθείς να δώσεις εξηγήσεις, αλλά στάσου δίπλα του. Άκου, μείνε, δείξε ότι είσαι εκεί. Γιατί πολλές φορές αυτό που χρειάζεται περισσότερο είναι μία παρουσία, όχι λόγια. Και για σένα που περνάς αυτόν τον δρόμο, κράτα κάτι μέσα σου. Μην κλείσεις την καρδιά σου. Μην αφήσεις τον πόνο να γίνει το τέλος. Γιατί δεν είναι. Είναι ένα δύσκολο πέρασμα, αλλά δεν είναι το τέλος. Και στο τέλος κράτα αυτό. Αν αυτός ο άνθρωπος μπορούσε να σε μιλήσει, δεν θα σου έλεγε να μείνεις εκεί. Θα σου έλεγε να ζήσεις, να προχωρήσεις, να κρατήσεις την αγάπη και να την κάνεις φως. Και ίσως εκεί μέσα σιγά σιγά έρθει μία ηρεμία. Όχι γιατί ξέχασες, αλλά γιατί κατάλαβες ότι η αγάπη δεν χάθηκε, απλώς άλλαξε τρόπο και συνεχίζεις. Αμήν. Πρώτα ο Θεός, το επόμενό μας βίντεο θα ανέβει την επόμενη Παρασκευή.